Πριν ξεκινήσω το βίντεο, για ακόμα μία φορά σχεδόν υποχρεωτικά πρέπει να κάνω μερικές διευκρινήσεις. Η πρώτη από αυτές είναι ότι αν κάποιος θεωρεί ότι το One UI είναι γενικά και αφηρημένα ένα καλύτερο γραφικό περιβάλλον, είναι σίγουρα δικαίωμά του. Καλό είναι όμως να έχει άποψη για το HyperOS σαν γραφικό περιβάλλον με τηλέφωνα αντίστοιχα με το S26 Ultra, όπως είναι το Xiaomi 17 Ultra, και όχι να εκφράζει απόψη που είτε έχει ακούσει κάπου είτε είναι δική του με κάποιο παλαιότερο και συνήθως πολύ πιο οικονομικό τηλέφωνο της εταιρείας. Επίσης, το πόσο καλό θεωρεί κάποιος ότι είναι το One UI δεν έχει καμία απολύτως σχέση με το πόσο καλές κάμερες έχει το Galaxy S26 Ultra, και εδώ που τα λέμε και οποιοδήποτε άλλο τηλέφωνο της κορεάτικης εταιρείας. Επίσης, το για πόσα χρόνια θα αναβαθμίζεται οποιοδήποτε τηλέφωνο δεν έχει και πάλι καμία απολύτως σχέση με το τι κάμερες έχει και σε φωτογραφίες και σε βίντεο. Και ναι, μπορεί μέχρι ένα σημείο να ισχύει ότι λίγο καιρό μετά την κυκλοφορία οποιοδήποτε τηλεφώνου κάποια αναβάθμιση μπορεί να βελτιώσει λίγο ή αρκετά τις κάμερες που έχει. Αυτό σε καμία περίπτωση και καμία απολύτως εταιρεία δεν βελτιώνει τις κάμερες οποιοδήποτε τηλέφωνο 2, 3, 4, 5 και 6 χρόνια μετά την κυκλοφορία του. Και αφού τα καλύψαμε αυτά, να θυμίσω και πάλι ότι το συγκεκριμένο βίντεο είναι ένα συγκριτικό φωτογραφίας με ψηφοφορία και διαφορετικές φωτογραφίες με τις κάμερες που έχει το Xiaomi 17 Ultra και το Galaxy S26 Ultra. Στη συνέχεια του βίντεο θα δούμε το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας αυτής και εκεί που υπάρχει λόγος για ακόμα μία φορά θα κάνω και εγώ τα δικά μου προσωπικά σχόλια. Καλησπέρα λοιπόν και πάλι με ένα ακόμα βιντεάκι, το οποίο έκανε ήδη ξεκάθαρο τι ακριβώς είναι, έκανε και τις διευκρινήσεις που χρειάζεται, και να πω ότι στη συνέχεια θα δούμε 14 διαφορετικές φωτογραφίες για να καλύψω όσο καλύτερα μπορώ το τι φωτογραφίες βγάζει το Galaxy S26 Ultra και το Xiaomi 17 Ultra, και δεν θα είναι περισσότερες από 14 φωτογραφίες αυτές για να μην είναι το βίντεο ακόμα μεγαλύτερο και πιο βαρετό σε διάρκεια. Δύο τελευταία πράγματα που θέλω να πω. Το πρώτο είναι ότι για ακόμα μία φορά θα βλέπω τις φωτογραφίες στο Mate G7 της Huawei. Δεν έχω κάποιον ιδιαίτερο λόγο να χρησιμοποιήσω το Fold 7 της Samsung. Και η δεύτερη διευκρίνηση είναι ότι αφού δούμε τις δύο πρώτες φωτογραφίες πρέπει να συζητήσουμε κάτι πολύ συγκεκριμένο. Παρ' όλα αυτά, στην πρώτη από τις φωτογραφίες αυτές το 75% προτίμησε τη φωτογραφία στο κάτω μισό και το 25% τη φωτογραφία στο πάνω μισό που έχει βγει με το τηλέφωνο της Xiaomi. Εδώ τα δύο τηλέφωνα έχουν διαφορά στο πώς αποτυπώνουν, και το κίτρινο χρώμα στο λουλούδι είναι διαφορετικό και το πράσινο χρώμα στο πίσω μέρος της φωτογραφίας, και παρότι θεωρώ ότι είναι ίσως λίγο πιο έντονο από ό,τι θα έπρεπε το πράσινο χρώμα στη φωτογραφία από τον Galaxy S26 Ultra, καταλαβαίνω απόλυτα, το τονίζω αυτό, γιατί για τους περισσότερους ήταν προτίμηση η δική του φωτογραφία. Η δεύτερη φωτογραφία τώρα που θα δούμε έχει βγει με την περισκοπική κάμερα των δύο τηλεφώνων. Εδώ το 33% προτίμησε τη φωτογραφία από το Xiaomi 17 Ultra και το 67% τη φωτογραφία από τον Galaxy S26 Ultra. Να διευκρινίσω όμως για ακόμα μία φορά ότι εγώ που έβγαλα τη φωτογραφία ξέρω ότι το κόκκινο χρώμα δεν είναι ούτε τόσο ανοιχτό όσο το έχει αποτυπώσει το Xiaomi 17 Ultra, αλλά ούτε και τόσο σκούρο όσο το έχει αποτυπώσει το Galaxy S26 Ultra. Και να κάνω εδώ δύο ακόμα σχόλια. Και το αριστερό και το δεξί άκρο της φωτογραφίας είναι σαφώς λιγότερο σωστά φωτισμένο στη φωτογραφία από το τηλέφωνο της κορεάτικης εταιρείας. Και όπως είπα πριν λίγο, εδώ θα κάνω υποχρεωτικά μία μικρή διακοπή για να εξηγήσω κάτι πολύ συγκεκριμένο, το οποίο εδώ και χρόνια σε ψηφοφορίες αυτού του είδους φαίνεται ότι δεν είναι προτίμηση για ένα αρκετά μεγάλο μέρος, χωρίς όμως να σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι η φωτογραφία είναι χειρότερη. Όσο μεγαλύτερος σε φυσικό μέγεθος είναι ο αισθητήρας σε οποιοδήποτε τηλέφωνο, φωτογραφική μηχανή και όχι μόνο, και πάντα με δεδομένο ότι ο φακός είναι σταθερός μπροστά από αυτόν τον αισθητήρα, το εστιακό βάθος αλλάζει, είναι αρκετά μικρότερο, κάτι που σημαίνει ότι όλα όσα βρίσκονται αρκετά πίσω από αυτό που θέλουμε να φωτογραφίσουμε θα βγουν πιο θολά, χωρίς όμως αυτή να είναι σωστή περιγραφή. Το φυσικό αυτό μποκέ φαινόμενο είναι πλεονέκτημα αν κάποιος ξέρει πώς να το εκμεταλλευτεί. Για τους περισσότερους όμως που δεν έχουν συνηθίσει τι ακριβώς είναι αυτό, είναι δυστυχώς πολύ εύκολο να το μπερδέψουν με το ότι η φωτογραφία δεν είναι καθαρή με οποιονδήποτε τρόπο. Η τρίτη φωτογραφία που θα δούμε τώρα, και πάλι με την περισκοπική κάμερα των δύο τηλεφώνων, ήταν απλά και ξεκάθαρα καλύτερη στο Galaxy S26 Ultra. Το 63% προτίμησε τη δική του φωτογραφία και μόλις το 37% τη φωτογραφία από το Xiaomi 17 Ultra. Εδώ το Galaxy S26 τονίζει σαφώς πολύ λιγότερο το φως γύρω από το συγκεκριμένο δέντρο και γενικότερα προσπαθεί να το αποτυπώσει με λίγο πιο έντονες σκιές, με λίγο υψηλότερη αντίθεση, και πραγματικά θεωρώ και εγώ ότι έχει πετύχει ένα καλύτερο αποτέλεσμα με το τηλέφωνο της Xiaomi να φωτίζει και λίγο περισσότερο το πλάνο και να έχει
αποτυπώσει πολύ διαφορετικά και αρκετά πιο ψυχρά και κίτρινα το δέντρο αυτό. Και πάλι όμως για να είμαι όσο πιο δίκαιος μπορώ, στην επόμενη φωτογραφία που θα δούμε θεωρώ ότι η διαφορά έπρεπε να είναι μεγαλύτερη και υπέρ του Xiaomi 17 Ultra. Εδώ το 54% προτίμησε τη δική του φωτογραφία και το 46% τη φωτογραφία από τον Galaxy S26 Ultra. Όμως η φωτογραφία από το τηλέφωνο της κορεατικής εταιρείας, εκτός του ότι δυσκολεύεται πολύ περισσότερο να εκμεταλλευτεί το HDR για να αποτυπώσει σωστά πολύ διαφορετικά επίπεδα φωτισμού και σκιές και σε λεπτομέρεια και στο πώς είναι συνολικά σαν φωτογραφία, δεν έχει καμία σχέση με αυτή από το τηλέφωνο της Xiaomi. Πάμε τώρα να συζητήσουμε κάτι παρόμοιο και για την επόμενη φωτογραφία που καταλαβαίνω απόλυτα γιατί αυτή από τον Galaxy S26 Ultra, που έχει σαφώς πιο ζωντανά χρώματα, ήταν η προτίμηση για τους περισσότερους, έστω και αν η διαφορά δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλη. Το 59% προτίμησε τη δική του φωτογραφία και το 41% τη φωτογραφία από το 17 Ultra. Η πραγματικότητα εδώ όμως είναι ότι το συγκεκριμένο πανό σε καμία απολύτως περίπτωση δεν το είχε ζωγραφίσει κάποιος με τόσο έντονα χρώματα όσο το έχει αποτυπώσει το τηλέφωνο της Samsung. Παρ' όλα αυτά καταλαβαίνω και πάλι ότι όταν κάποιος δεν είναι εκεί για να βλέπει τι βγάζει φωτογραφία, είναι απόλυτα λογικό να προτιμήσει την πιο όμορφη, πιο ζωντανή και έντονη φωτογραφία, κάτι που με τη σειρά του δείχνει ότι όσοι έχουν σαν επιχείρημα οποιοδήποτε αφηρημένο ρεαλισμό, στις περισσότερες τουλάχιστον περιπτώσεις το επιχείρημα αυτό δεν στέκει και ιδιαίτερα. Η επόμενη φωτογραφία που θα δούμε τώρα έχει βγει με την κάμερα με το 3x οπτικό zoom του Galaxy S26 Ultra, η οποία πραγματικά δεν καταλαβαίνω γιατί υπάρχει ακόμα. Τους λόγους τους έχουμε συζητήσει αρκετές φορές και αντίστοιχα με την περισκοπική κάμερα του Xiaomi 17 Ultra, η οποία θυμίζω εδώ ότι μπορεί να αλλάζει το επίπεδο του zoom που κάνει ανάμεσα σε 3,2 και 4,3 επί. Η φωτογραφία αυτή όμως είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα του γιατί αυτό είναι χρήσιμο. Εδώ λοιπόν το 66% προτίμησε τη φωτογραφία από το Xiaomi 17 Ultra και το 34% τη φωτογραφία από το τηλέφωνο της Samsung, και παρότι σε καλά επίπεδα φωτισμού η κάμερα αυτή στο Galaxy S26 Ultra μπορεί να βγάλει έστω απλά καλές φωτογραφίες, η διαφορά ανάμεσα στα δύο τηλέφωνα είναι πραγματικά μεγάλη, με αρκετούς διαφορετικούς τρόπους, από τη λεπτομέρεια, τα επίπεδα φωτισμού σε λίγο πιο δύσκολα σημεία και όχι μόνο, και συνολικά προφανώς το Xiaomi 17 Ultra βγάζει μια καλύτερη φωτογραφία με τη σημαντικά καλύτερη τεχνικά κάμερα που έχει. Και η επόμενη φωτογραφία έχει βγει με την περισκοπική κάμερα και των δύο συσκευών αυτή τη φορά, και εδώ προφανώς και πάλι το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας ήταν υπέρ του Xiaomi 17 Ultra. Το 63% προτίμησε τη δική του φωτογραφία και το 37% τη φωτογραφία από τον Galaxy S26 Ultra. Εδώ τα δύο τηλέφωνα και πάλι είναι πολύ διαφορετικά μεταξύ τους. Το Galaxy S26 Ultra έχει φωτίσει ολόκληρο το πλάνο πολύ λιγότερο από ό,τι θα έπρεπε, προσπαθεί με κάποιον αφηρημένο τρόπο να τονίσει έντονα τις σκιές, να αυξήσει και λίγο περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε την αντίθεση, και συνολικά η φωτογραφία από το Xiaomi 17 Ultra, και πάλι με το τηλέφωνο να εκμεταλλεύεται την τεχνικά πολύ καλύτερη κάμερα που έχει, είναι και πιο όμορφη και πιο ρεαλιστική και πιο ζωντανή, και με όποιον τρόπο και αν την περιγράψει κάποιος, μια πραγματικά καλύτερη φωτογραφία. Τώρα δυστυχώς για τον Galaxy S26 Ultra θα περάσουμε και σε φωτογραφίες σε χαμηλότερα επίπεδα φωτισμού κατά τη διάρκεια της νύχτας και για ακόμα μία φορά στη Μαρίνα του Φλίσβου, και εδώ φαίνεται ότι το να χρησιμοποιεί μια εταιρεία για 4 χρόνια τον ίδιο αισθητήρα, έστω και αν έχει αλλάξει το φακό πάνω από αυτό, και όσο πιο ικανό και αν είναι το ISP του Snapdragon 8 Elite Gen 5 και οποιοδήποτε επεξεργαστή εδώ που τα λέμε, υπάρχουν περιορισμοί στο τι μπορεί να κάνει μια 4 χρονών κάμερα και πάλι. Στην πρώτη λοιπόν από τις φωτογραφίες αυτές που έχει βγει με τη βασική κάμερα των δύο συσκευών, προφανώς και εδώ με το δίκιο του, το 96% προτίμησε τη φωτογραφία από το Xiaomi 17 Ultra και μόλις το 4% την σημαντικά χειρότερη, με οποιονδήποτε τρόπο και αν την κρίνει κάποιος, φωτογραφία από το τηλέφωνο της Samsung. Εδώ η φωτογραφία από το Galaxy S26 Ultra είναι σημαντικά πιο σκοτεινή και από αυτή του 17 Ultra, και γενικότερα ειδικά το αριστερό μέρος της φωτογραφίας είναι απαράδεκτο για ένα τηλέφωνο που κοστίζει τόσα χρήματα και στο πόσο φωτεινό είναι, και στα επίσης απαράδεκτα υψηλά επίπεδα ψηφιακού θορύβου που έχει. Και το δεξί μέρος της φωτογραφίας όμως είναι πολύ διαφορετικό ανάμεσα στα δύο τηλέφωνα. Εδώ το Galaxy S26 Ultra έχει βγάλει μια πραγματικά πολύ κακή φωτογραφία, και αφού δούμε όλες τις φωτογραφίες είναι καλό να συζητήσουμε γιατί συμβαίνει αυτό. Τώρα η επόμενη φωτογραφία, και πάλι με τη βασική κάμερα των δύο συσκευών, είναι μια πολύ καλή απόδειξη του ότι αν μια φωτογραφία είναι γενικά και αφηρημένα φωτεινή, δεν σημαίνει αυτόματα ότι είναι και καλύτερη. Εδώ το
15% και πάλι με το δίκιο του προτίμησε τη φωτογραφία από το Xiaomi 17 Ultra και μόλις το 25% τη φωτογραφία από το Galaxy S26 Ultra. Τα δύο τηλέφωνα έχουν τεράστια διαφορά μεταξύ τους στο τι προσπαθούν να πετύχουν. Το Galaxy S26 Ultra προσπαθεί να φωτίσει ολόκληρο το πλάνο και αυτό έχει προφανώς σαν αποτέλεσμα χρωματικά η φωτογραφία να είναι πολύ διαφορετική από ό,τι θα έπρεπε. Το Xiaomi 17 Ultra καταλαβαίνει πολύ περισσότερο και που χρειάζεται να τονίσει τις σκιές και συνολικά το πόσο πρέπει να φωτίσει το πλάνο της φωτογραφίας για να είναι και όμορφη και ευχάριστη και γενικά και εδώ σαφώς καλύτερη. Τώρα εδώ με απόλυτη ειλικρίνεια πρέπει να παραδεχτώ ότι την επόμενη φωτογραφία την έβγαλε επίτηδες για έναν όμως πολύ συγκεκριμένο λόγο και πάλι για να δούμε ότι η κάμερα με το 3x οπτικό zoom και τον αισθητήρα με το αστεία μικρό μέγεθος που έχει είναι πραγματικά μια κάμερα που δεν έπρεπε να υπάρχει στο Galaxy S26 Ultra. Εδώ λοιπόν το Xiaomi 17 Ultra χρησιμοποίησε την περισκοπική του κάμερα με τον αισθητήρα των 200 MP και το φυσικό μέγεθος στο 1/1,4 της ίντσας και το Galaxy S26 Ultra χρησιμοποίησε μια κάμερα που θα πω και πάλι ότι δεν έπρεπε να υπάρχει και το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας αποτυπώνει και το πόσο διαφορετικές είναι οι φωτογραφίες αυτές. Το 97% λοιπόν προτίμησε τη φωτογραφία από το Xiaomi 17 Ultra και μόλις το 3% την πολύ χειρότερη φωτογραφία από το Galaxy S26 Ultra. Θυμίζω εδώ για ακόμα μία φορά ότι γενικά δεν είναι το τηλέφωνο που έχει πρόβλημα, η κάμερα αυτή είναι απαράδεκτη με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους και στη φωτογραφία αυτή το τηλέφωνο της κορεάτικης εταιρείας όχι μόνο δεν μπορεί να δείτε επίπεδο φωτισμού που πρέπει, όχι μόνο ολόκληρη φωτογραφία δεν έχει τη λεπτομέρεια που πρέπει, όχι μόνο επίσης ο ψηφιακός θόρυβος είναι απαράδεκτα υψηλός, αλλά συνολικά η φωτογραφία είναι κακή. Ακόμα και για τηλέφωνο που κοστίζει τα μισά χρήματα. Να θυμίσω τώρα ότι πριν λίγο είδαμε μια φωτογραφία στην οποία το να είναι όσο το δυνατόν πιο φωτεινή δεν την κάνει αυτόματα ούτε καλύτερη, ούτε την προτίμηση για τους περισσότερους και κάτι αντίστοιχο ισχύει και στην επόμενη φωτογραφία που θα δούμε, αυτή τη φορά με την ultra wide κάμερα των δύο τηλεφώνων. Εδώ προφανώς και πάλι με το δίκιο του, το 86% προτίμησε τη φωτογραφία από το τηλέφωνο της Xiaomi και το 14% τη φωτογραφία από το Galaxy S26 Ultra. Για ακόμα μία φορά, όχι μόνο το τηλέφωνο της κορεατικής εταιρείας προσπαθεί υπερβολικά να φωτίσει ολόκληρο το πλάνο, όχι μόνο δεν υπάρχουν σκιές σχεδόν πουθενά στη φωτογραφία αυτή, αλλά και χρωματικά η φωτογραφία από το Xiaomi 17 Ultra είναι σημαντικά καλύτερη. Και να θυμίσω ότι το 17 Ultra έχει μια περισκοπική κάμερα με έναν εντυπωσιακά καλύτερο τεχνικά και σε απόδοση αισθητήρα και το θυμίζω αυτό γιατί στην επόμενη φωτογραφία το 92% προφανώς με το δίκιο του προτίμησε τη φωτογραφία από το 17 Ultra και πάλι και το 8% την σημαντικά χειρότερη με πολλούς διαφορετικούς τρόπους φωτογραφία από τον Galaxy S26 Ultra. Και εδώ όμως για να είμαι όσο το δυνατόν πιο δίκαιος, το τηλέφωνο της κορεάτικης εταιρείας, την πινακίδα των Fridays, την έχει αποτυπώσει σίγουρα πολύ καλύτερα από τηλέφωνα της Apple και όχι μόνο. Συνολικά όμως η φωτογραφία και πάλι όχι μόνο έχει ψηφιακό θόρυβο που δεν έπρεπε να υπάρχει σε τηλέφωνο που κοστίζει τόσα χρήματα, όχι μόνο χρωματικά όλο το υπόλοιπο πλάνο δεν είναι αυτό που πρέπει, αλλά και συνολικά σε λεπτομέρεια, σε χρώμα, επίπεδα φωτισμού και όχι μόνο, η φωτογραφία από το 17 Ultra είναι πραγματικά καλύτερη. Πάμε να δούμε τώρα και τη μεγαλύτερη διαφορά που υπήρχε στο αποτέλεσμα της ψηφοφορίας ανάμεσα στα δύο τηλέφωνα. Στην επόμενη φωτογραφία το 99% προτίμησε αυτή από το Xiaomi 17 Ultra και το 1% τη φωτογραφία από τον Galaxy S26 Ultra, που πραγματικά εδώ πιστεύω ότι απλά κάποιοι πάτησαν κατά λάθος το κάτω αντί για το πάνω. Η φωτογραφία εδώ και πάλι είναι εντυπωσιακά διαφορετική ανάμεσα στα δύο τηλέφωνα, δείχνει και πάλι ότι ένας 4 χρονών αισθητήρας, ό,τι φακό και αν βάλεις μπροστά του και ό,τι και αν υποσχεθείς σαν βελτίωση σε επεξεργασία σε επίπεδο λογισμικού, δεν θα γίνει μαγικά καλύτερος. Η φωτογραφία είναι πραγματικά πολύ διαφορετική ανάμεσα στα δύο τηλέφωνα και η ταμπέλα των Milos έχει αποτυπωθεί πολύ καλύτερα στη φωτογραφία από το τηλέφωνο της Xiaomi και συνολικά το Galaxy S26 Ultra δεν μπορεί να αποτυπώσει καν τη λεπτομέρεια που πρέπει και στο κάτω μισό της φωτογραφίας αλλά και γενικότερα. Και μια λίγο μικρότερη διαφορά υπάρχει και στην επόμενη φωτογραφία και πάλι με τη βασική κάμερα των δύο τηλεφώνων. Εδώ το 93% προτίμησε αυτή από το Xiaomi 17 Ultra και το 7% τη φωτογραφία από τον Galaxy S26 Ultra και για να είμαι απόλυτα δίκαιος, τα δύο τηλέφωνα χρωματικά δεν έχουν κάποια ιδιαίτερη διαφορά μεταξύ τους, τουλάχιστον στο κέντρο της φωτογραφίας αυτής. Αν κοιτάξει όμως κάποιος το αριστερό κομμάτι είναι πολύ διαφορετικό ανάμεσα στα δύο τηλέφωνα και αντίστοιχα στο δεξί κάτω άκρο της φωτογραφίας και τα επίπεδα
φωτισμού και το συνολικό αποτέλεσμα που έχει πετύχει το Xiaomi 17 Ultra είναι για ακόμα μία φορά πραγματικά πολύ καλύτερο. Και αφού είδαμε όλες τις φωτογραφίες, πάμε να συζητήσουμε τώρα κάτι το οποίο πιθανόν σε κάποιους τουλάχιστον δεν θα αρέσει. Παρ' όλα αυτά, για ακόμα μία φορά δεν αναιρεί ότι είναι πραγματικότητα. Κάποιες φορές λοιπόν έχει χρειαστεί σε σχόλια κάτω από άλλα βίντεο με ψηφοφορία αυτού του είδους να συζητήσω με κάποιους σε διαφορετικό ύφος ανάλογα με την περίπτωση, ότι ποτέ δεν κάνω τίποτα περισσότερο από το να πατήσω απλά το πλήκτρο και να αφήσω το τηλέφωνο να αποφασίσει τι πρέπει να κάνει για να βγάλει τη φωτογραφία. Και αυτό φυσικά περιλαμβάνει και το αν το τηλέφωνο θα αποφασίσει να ενεργοποιήσει το night mode ή όχι, και κάποιοι είχαν σαν επιχείρημα ότι έπρεπε εγώ να επιλέξω χειροκίνητα το night mode σε όσα συγκριτικά αυτού του είδους συμμετείχε τηλέφωνο της κορεάτικης εταιρείας, γιατί παρότι μπορούν να το κάνουν και αυτόματα, υπάρχει δυνατότητα να το επιλέξουμε και χειροκίνητα. Η πρώτη απάντηση που έχω να δώσω εδώ είναι ότι δεν επεμβαίνω με κανένα τρόπο σε οποιοδήποτε τηλέφωνο, του ζητάω απλά να βγάλει μία φωτογραφία άσχετα με το τι αυτό αποφασίζει να κάνει. Το δεύτερο όμως, που είναι πιο σημαντικό, συγκεκριμένα για τον Galaxy S26 Ultra, είναι ότι πλέον η δυνατότητα αυτή δεν υπάρχει στο νεότερο και καλύτερο τηλέφωνο της κορεάτικης εταιρείας. Δεν μπορεί να βρει κάποιος το night mode σαν ξεχωριστή επιλογή στην εφαρμογή της κάμερας και να το ενεργοποιήσει. Το τηλέφωνο αποφασίζει πάντα μόνο του αν θέλει να το κάνει αυτό και μπορούμε απλά να επιλέξουμε να το απενεργοποιήσουμε αν αποφασίσει ότι το χρειάζεται για να βγάλει μια φωτογραφία. Και για ακόμα μια φορά, εγώ αυτό που έκανα ήταν να ζητήσω και από τα δύο τηλέφωνα να βγάλουν απλά μια φωτογραφία. Πλέον όμως ακόμα και το επιχείρημα αυτό δεν υπάρχει για τον Galaxy S26 Ultra. Δεν μπορεί κάποιος, το λέω για ακόμα μια φορά, να ενεργοποιήσει χειροκίνητα το night mode όταν η φωτογραφία χωρίς αυτό προφανώς δεν είναι καλή. Και να θυμίσω επίσης ότι στο αναλυτικό review του Galaxy S26 Ultra ήμουν απόλυτα ξεκάθαρος ότι βγάζει καλύτερες φωτογραφίες, ειδικά σε χαμηλότερα επίπεδα φωτισμού, από το προηγούμενο όμως τηλέφωνο της κορεάτικης εταιρείας, το Galaxy S25 Ultra. Αυτό δεν σημαίνει αυτόματα ότι βγάζει καλύτερες φωτογραφίες όχι μόνο από το Xiaomi 17 Ultra, αφού υπάρχουν τηλέφωνα όπως το Oppo Find H9 Pro, το H300 Pro της Vivo, το Magic 8 Pro της Honor, και καλό είναι εδώ να θυμόμαστε ότι σύντομα θα δούμε και H300 Ultra και Find H9 Ultra από την Vivo και την Oppo αντίστοιχα, και συνολικά οι κάμερες του Galaxy S26 Ultra μπορεί μόνες τους να φαίνεται ότι βγάζουν καλές φωτογραφίες. Αν συγκρίνει όμως κάποιος τις φωτογραφίες αυτές με οποιοδήποτε τηλέφωνο έχει πραγματικά ικανές τεχνικά και στην πράξη κάμερες, είτε το παραδεχτεί είτε όχι, μπορεί να δει ότι σίγουρα δεν είναι το ίδιο καλές. Αυτά λοιπόν και στο συγκεκριμένο βίντεο. Θα τα πούμε έτσι κι αλλιώς όπως πάντα πραγματικά πολύ σύντομα. Καλή συνέχεια!